Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σήμερα έχουμε Hello Neighbor να παίξουμε και πηδάμε μέσα στη δράση για να δούμε τι θα δούμε στο Hello Neighbor. Να πω ότι παίζει το Hello Neighbor 1 που βλέπουμε μια μπάλα, ένα παιδάκι που τρέχει σαν παλαβό. Δεν σου έχουν πει οι γονείς σου να μην τρέχεις μέσα στη μέση του δρόμου, έρχονται αμάξια, το ξέρεις αυτό? Και πάει σε αυτό το ύποπτο σπίτι. Μου φαίνεται ύποπτο για κάποιο λόγο. Τι? Α, κι εγώ έτσι είμαι. Βλέπω έναν άνθρωπο. Α, τελικά αυτό το σπίτι είναι όντως ύποπτο. Παιδάκι, εγώ θα σου έλεγα τρέξεις. Αυτό είναι αν είχε λοιπόν. Τρέχα. Το σφάζει! Τι κάνει? Το σφάζει! Ωραία. Τώρα, έλα πάρε αυτό. Και ξέρω εγώ, κοίτα το παράθυρο σου έσπασε. Μια ιδέα. Αυτό το σπίτι είναι δικό μου. Έλα. Α, δικό μου είναι. Δικό μου είναι το σπίτι. Δεν έχω γονείς. Είμαι ένα μόνο παιδί. Το μόνο στο σπίτι. Family. Αλλά πού είναι, δεν έχω γονείς. Το PlayStation 4! Το PlayStation 4! Πού είναι, κάτω! Το PlayStation 4! Εσύ, μουσικά είναι δικό μας, ας το εδώ. Θα το πετάξω όσο πιο μακριά μπορώ. Πήγε στα backrooms. Πήγε στα backrooms. Πήγε στα backrooms. Ο Κάδος πήγε στα backrooms. Μήπως πρέπει να ανεβούμε αυτή τη σκάλα. Θα ανεβώ εδώ. Όχι. Γείτονα,
Ένας κάδος πήγε στα macros πριν λίγο. Σκα, έλα εδώ, εσύ. Έλα εδώ. Είσαι παρακαλώ. Frisbeek. Έλα μπες μες στο σπιτάκι σου. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Χρειάζεται. Πέταξε κόλλαρτα αυτό μαγιονέζα, τι ήταν. Είχε τον άντρα αυτό. Πώς ήταν έτσι βάζοντα. Το μεταξύ αυτό που έχει στο πηγούνι του τι. Έλα, αυτό με ηρεμία. Ναι, αλλά μην τρως τα μούτρα σου. Με δουλεύεις. Γιόλο. Γιατί χοροπήδηξε. Καλά. Όλο αυτό. Σπάει τα χέρια του αυτή η στιγμή. Τι κάνει. Τώρα θα μου πεις κάνει γυμναστική, αλλά γιατί δεν με έχει δει ακόμη. Για σε δω με πιάνεις. Πηδάμε. Σπάμε το παράθυρο. Ωραία, τι έχουμε εδώ πέρα. Μια πόρτα που δεν ανοίγει. Όχι, είναι κλειδωμένη. Γείτονα. Φύγε από εδώ εσύ προδότη. Προδρό. Δώσ' την κλειδά. Νέο πάτωμα. Και μπουκάρουμε μέσα. Α. Αυτό πάντα ήθελα να το κάνω. Αγιοβαζό. Θα σπάσει.
τι είναι φτιαγμένο. Α, μου μοιάζει για κλειδί αυτοκινήτου. Είδα ότι έχει έξω ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο. Ευχαριστώ. Μαγνήτης. Ας δούμε λίγο και από πίσω τι συμβαίνει. Εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Mail. Άστοχε. Μπες μέσα. Αλλά εγώ πάω από πίσω. Από εδώ έχουμε να πάρουμε κάτι. Α, νομίζω έχει να πάρουμε κάτι. Όχι. Μάλλον γι' αυτό το χρειάζομαι το μαγνήτη. Ένας γλωστός. Και αυτό τι είναι? Α! Όχι, αυτό είναι στον τοίχο. Πάμε. Έχουμε ένα γλωστό, μπορούμε να βγάλουμε αυτά. Πού είμαι? Hey. Μια ρόδα αυτοκινήτου. Γειτονά. Δεν με νοιάζει. Από ό,τι φαίνεται δεν το χρειάζομαι και πολύ. Πώς να σταματήσεις να λειτουργείς, οπότε έχω σταματήσει. Κρύφτηκα. Μπορείς να σταματήσεις να δουλεύει το όποτε γουστάρει. Είδα μια μπλε κλειδαριά. Τι κάνει? Σε παρακαλώ, δεν έχω να αποδράσω. Δεν ξέρω να είναι σπάσιμο νεύρο κυριολεκτικά. Νόμιζα τα προλάβαινα.
σίγουρος δεν χρειάζομαι. Hit. Το φτιάρτη το χρειάζομαι. Μπορεί να είναι παγίδα. Πάνε πίσω από το σπίτι από αυτή τη μεριά. Ό,τι είδα κάπου. Ναι. Άντε όμως. Ναι, λες και κάτι έφτασε. Άντε. Πέσε, γιόλο. Γιόλο. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε αυτό το πράγμα. Τι ήταν, αποθήκη. Αποθήκη είναι στο σαλόνι. Αυτό τι είναι, αποθήκη υπόγειο, τι είναι. Με λένε Μάκι. Είμαι κολοράκι. Άνοιξε και εδώ και μπουκάρουμε μέσα. Αυτό ήταν. Στο επόμενο επεισόδιο θα μάθουμε τη συνέχεια και τι μυστικά κρύβει το υπόγειο. Αυτά από εμένα. Αντίο σε όλους. Ciao.